Αγαπητά μου χασιμοτάκια και μη χασιμοτάκια, καλώς ήρθατε σε ένα επεισόδιο του Χασιμοτάκι. Έπιασα όλες τις ορμόνες από την αρχή, είδαμε για την TSH, είδαμε για την TAF4, σήμερα θα δούμε για την TAF3. Μην ξεχάσεις σε παρακαλώ να πατήσεις like αν σου αρέσει το βίντεο, να κάνεις οπωσδήποτε εγγραφή στο κανάλι μου και να κοινοποιήσεις τα βίντεο μου. Να πατήσεις και κουτουνάκι για να σου έρχεται ειδοποίηση ότι έχω βγάλει εγώ το βίντεο και να κοινοποιήσεις τα βίντεο μου για να τα δούνε πολύ περισσότερα άτομα, για να ενημερωθούμε όλοι για παθήσεις του θηροειδούς, για συνοδές παθήσεις, για αυτοάνωσα νοσήματα του θηροειδούς, γενικότερα αυτοάνωσα νοσήματα, συμπτώματα, ορμόνες και ό,τι άλλο. Κάτω από το βίντεο υπάρχει ένα σήμα το οποίο λέει κοινοποίηση. Εκεί αν πατήσεις πάνω μπορείς να το κοινοποιήσεις, να το μοιράσεις σε φίλους, γνωστούς, στο γιατρό σου, στη φίλη σου, να το στείλεις σε ομάδες σε Facebook, μέσα από το Messenger, όπου αλλού θέλεις και πιστεύεις ότι είναι χρήσιμο. Κάνε κοινοποίηση του βίντεο μου για να γίνουμε πάρα πολλοί κόσμος. Πάμε λοιπόν στο βίντεο. Οι θηροειδικές ορμόνες ρυθμίζουν μια σειρά μεταβολισμών ή μεταβολικών δραστηριοτήτων μέσα στον οργανισμό. Δύο κύριες ορμόνες που εκρίνονται από το θηροειδή αδένα είναι η θηροξίνη, η TAF4, για την οποία έχω κάνει βίντεο και θα σου βάλω από πάνω το σύνδεσμο να περάσει, και η TAF3 ή αλλιώς τριιοδοθυρονίνη. Η παραγωγή της TAF3, που για απλούς λόγους θα την ονομάζουμε απλά TAF3, ξέρετε ότι ονομάζεται και τριιοδοθυρονίνη παράλληλα. Η παραγωγή της TAF3 γίνεται μέσα στο θηροειδή και αποτελεί περίπου το 20% της συνολικής παραγωγής της TAF3, που για την παραγωγή της ο θηροειδής έχει και βοήθεια από το ύπαρ και από τους μυς μας. Δεσμευμένη αυτή η τιμή ονομάζεται TAF3. Απελευθερωμένη μέσα στον οργανισμό και στην κυκλοφορία του αίματος ονομάζεται free TAF3 ή ελεύθερη TAF3. Στην περίπτωση του υποθυροειδισμού, η ορμόνη και η τιμή TAF4 όπως και η TAF3 μειώνονται στις αιματολογικές εξετάσεις και μειώνονται στο αίμα. Μάλιστα φαίνεται ότι η TAF3 είναι σε υποθυροειδικούς ασθενείς η τελευταία τιμή που επηρεάζεται. Ενώ μπορεί να φαίνεται πάρα πολύ υψηλή η τιμή της TSH και να υπάρχει μεγάλη έλλειψη σε TAF4, η TAF3 φαίνεται να είναι η τελευταία που επηρεάζεται. Μπορεί να φανεί περισσότερο σε ασθενείς που έχουν βαριές ασθένειες, άλλα προβλήματα υγείας, αλλά όχι τόσο σε υποθυροειδικούς ασθενείς. Πολύ χαμηλή TAF3, για παράδειγμα, μπορεί να υπάρξει σε μια εγκυμονούσα, μπορεί να υπάρξει σε ηλικιωμένους ανθρώπους, μπορεί να υπάρξει σε άτομα που παίρνουν κάποιες συγκεκριμένες φαρμακευτικές αγωγές. Όμως, σίγουρα και σε άτομα με υποθυροειδισμό. Και εδώ θα ήθελα να τονίσω ότι δυστυχώς δεν λαμβάνεται υπόψη πάντοτε και αυτή η τιμή. Θεωρούνταν έως τώρα ότι δεν είναι απαραίτητη να λαμβάνεται κάθε φορά. Όμως, περνώντας τα χρόνια και όπως φαίνονται και από έρευνες και από μελέτες, φαίνεται να είναι απαραίτητη και αυτή η λήψη της ορμονικής τιμής, της TAF3 και της free TAF3. Επειδή πολλά άτομα με προβλήματα του θηροειδούς, ειδικά με υποθυροειδισμό ή χρόνιο υποθυροειδισμό, έχουν πρόβλημα στη μετατροπή της TAF4 σε TAF3. Η TAF4 τη χρησιμοποιεί ο θηροειδής αδένας για να την μετατρέψει σε TAF3. Αν αυτή η μετατροπή δεν λειτουργεί σωστά, έχουμε πρόβλημα και γι' αυτό θα φανεί ότι μειώνεται η τιμή της TAF3 ή τα επίπεδα της TAF3 μέσα στον οργανισμό. Από την άλλη μεριά, αυξημένα επίπεδα της TAF3 μπορεί να υποδηλώνουν κάποιον υπερθυροειδισμό ή έναν αυτοάνωσο υπερθυροειδισμό, γνωστός αλλιώς ως η νόσος του Graves. Αν υπάρχει πράγματι έλλειψη σε TAF3 στον οργανισμό και αν υπάρχει η υποψία ακριβώς επειδή η TAF3, η τιμή TAF3 και η τιμή free TAF3 είναι πιο χαμηλές σε σύγκριση με την TAF4 και έχουμε δει και σε προηγούμενα βίντεο ότι εμείς τα χασιμοτάκια, τα άτομα με υποθυροειδισμό ή χρόνιο ή αυτοάνωσο υποθυροειδισμό νιώθουμε καλά όταν η free TAF3 και η TAF4 είναι περίπου στο ίδιο επίπεδο. Αν λοιπόν η free TAF3 είναι πολύ χαμηλή, ίσως υπάρχει εκεί ένα πρόβλημα στη μεταβολή από TAF4 σε TAF3. Αυτό μπορεί να φανεί με την εξέταση πάντοτε, αυτό θα πρέπει να γίνεται πάντοτε η εξέταση η αιματολογική της TAF3 και της free TAF3, όμως οπωσδήποτε η free TAF3
Και αν υπάρχει λοιπόν έλλειψη σε αυτό, θα πρέπει να γίνει και μία τιμή η οποία ονομάζεται reverse ταυτρία ή ανάστροφη ταυτρία. Η ανάστροφη ταυτρία είναι η τρίτη πιο κοινή ειδοθυρονίνη που παράγεται από το θηροειδή αδένα και απελευθερώνεται στην κυκλοφορία του αίματος. Η reverse ταυτρία, η ανάστροφη ταυτρία, μπορεί να επηρεάζεται από διάφορους παράγοντες. Όμως είναι ενδιαφέρον ότι μπορεί να ακολουθεί τα επίπεδα της TAF4, να είναι χαμηλή στον υποθυροειδισμό και υψηλή στον υπερθυροειδισμό. Βέβαια, έχει να κάνει και με άλλους παράγοντες όπως σοβαρά τραύματα, έντονο στρες, έλλειψη σιδήρου, σοβαρές λοιμώξεις κτλ. Όμως όλο και περισσότερες έρευνες τη συνδέουν με τον υπο- και τον υπερθυροειδισμό. Σε διάφορες μελέτες, μεταξύ άλλων στο Journal of Clinical Endocrinology and Metabolism, διαπιστώθηκε ότι τα επίπεδα της TSH δεν επαρκούν για να μας δείξουν μια συνολική εικόνα και ότι είναι πολύ σημαντικό να γίνεται έλεγχος και της ταυτρία, της free ταυτρία και άλλες μελέτες επίσης και οι συγκεκριμένοι υποδεικνύουν ότι είναι καλό να ελεγχθεί, να ελέγχεται πάντοτε και η reverse ταυτρία, η ανάστροφη ταυτρία. Οι συγγραφείς αυτής της μελέτης κατέληξαν ότι τα άτομα με χαμηλή ταυτρία, υψηλή ανάστροφη ταυτρία είχαν χαμηλότερο σκορ PPS. Αυτό το PPS είναι μια βαθμολογία η οποία αξιολογεί τη δραστηριότητα και τη σωματική και διανοητική λειτουργία. Δηλαδή είχαν χαμηλότερο σκορ σε αυτό. Είχαν λοιπόν χαμηλότερη σωματική και διανοητική λειτουργία. Επίσης, τα άτομα με υψηλή συγκέντρωση ανάστροφη ταυτρία βρέθηκαν με χειρότερα σκορ σωματικής απόδοσης. Θα σας βάλω την έρευνα αυτή κάτω στις πληροφορίες του βίντεο για να τη διαβάσετε. Πριν κάποια χρόνια συζητιόταν ακόμα η συνδυαστική αγωγή και θεραπεία του υποθυροειδισμού δίνοντας θυροξίνη, TAF4 και TAF3. Πολλοί γιατροί δεν το θεωρούσαν απαραίτητο. Όμως φαίνεται σε μελέτες ότι οι ασθενείς που έχουν συνδυαστική θεραπεία νιώθουν συνολικά καλύτερα και ίσως αυτό είναι ένας λόγος όπου τα συμπτώματά σου επιμένουν. Μίλησε λοιπόν και πάλι με τον γιατρό σου. Αν υπάρχει η δυνατότητα να γίνει μια συνδυαστική αγωγή TAF4 και TAF3 για να μειωθούν περισσότερο τα συμπτώματά σου, θα πρέπει βέβαια να γίνουν όλες οι αιματολογικές εξετάσεις σωστά, όπως γνωρίζουμε ότι θα πρέπει κάθε 4 με 6 εβδομάδες πάνω στη ρύθμιση και στην προσαρμογή του χαπιού να γίνουν επαναληπτικές εξετάσεις για να δείτε αν και πώς ανταποκρίνεται ο οργανισμός, έπειτα να ξαναγίνουν επαναληπτικές εξετάσεις κτλ. Μέχρι ότου βρεθεί και εκεί πάλι η σωστή συνδυαστική αγωγή TAF4 και TAF3 για να βοηθήσουν τον οργανισμό να νιώσει καλύτερα. Έρχονται πάρα πολλές μελέτες που μας δείχνουν ότι οι ασθενείς σε αυτή τη συνδυαστική αγωγή νιώθουν καλά. Άρα κρατάμε συνολικά ότι είναι πολύ σημαντικό μαζί με τον έλεγχο της TSH, της TAF4 και της free TAF4 να γίνεται οπωσδήποτε αιματολογικός έλεγχος για την TAF3 και τη free TAF3, όμως και για τη τιμή η οποία ονομάζεται reverse TAF3, η οποία μπορεί να μας δείξει αν γίνεται σωστά η μετατροπή από TAF4 σε TAF3, όμως και άλλες σημαντικές ενδείξεις για τον οργανισμό μας. Αν μπορείς με τον γιατρό σου να συζητήσεις μια συνδυαστική αγωγή TAF4 και TAF3, και αν δείτε ότι οι τιμές αυτές, επειδή ακριβώς πολλοί από εμάς νιώθουμε απλά καλύτερα όταν οι τιμές αυτές είναι σχετικά κοντά, η free TAF3 και η free TAF4, αν υπάρχει αυτή η δυνατότητα να αυξήσετε και λίγο την free TAF3 μέσα στο αίμα, τότε ίσως είναι καλό να κάνετε αυτή τη συνδυαστική αγωγή. Μίλησε οπωσδήποτε με τον γιατρό σου, κάντε οπωσδήποτε όλες αυτές τις αιματολογικές εξετάσεις και ελπίζω πάρα πολύ σύντομα να νιώσεις πολύ καλύτερα. Τι θα ήθελες άλλο να συζητήσουμε σε σχέση με τη TAF3, τη free TAF3, τη reverse TAF3? Σχολίασε μου από κάτω για να κάνω και εγώ την ανάλογη έρευνα και να κάνω σύντομα βίντεο για αυτό το θέμα. Αν σου άρεσε το βίντεο πάτε σε like, κάνε εγγραφή στο κανάλι μου, κοινοποίησε το βίντεό μου για να τα λέμε εδώ κάθε εβδομάδα. Γεια! Εδώ πέρα το έκανα. Πάμε λοιπόν στο βίντεο. Η TAF3 υπήρχε μια έτσι... πώς να το πούμε ευγενικά τώρα.
Αγαπητέ μου χασιματάκι. Συζητήσουμε σε αυτό το βίντεο χασιματάκι. Δεν μ' αρέσει τίποτα. Ξανά από την αρχή. Τριοντοθυρονίνη. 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 Εντάξει, το είπα. Τέλεια το είπες. Ή αλλιώς